η γαλάζια πατρίδα, Μάβι Βατάν, της Τουρκίας και ο νόμος περί θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας. Cem Gürdenis. Όταν η έννοια της γαλάζιας πατρίδας εμφανίστηκε τον Ιούνιο του 2006, η θαλάσσια γεωπολιτική της Τουρκίας βίωνε μία από τις πιο κρίσιμες περιόδους υποχώρησης και περικύκλωσης στην ιστορία της. Ωστόσο, η προέλευση αυτής της διαδικασίας δεν βρίσκεται μόνο στη δεκαετία του 2000, αλλά πολύ παλαιότερα, ιδίως στη δεκαετία του 1970, με τις κρίσεις της υφαλοκρηπίδας που ξεκίνησαν στο Αιγαίο. Στην πραγματικότητα, ο σημερινός αγώνας της Τουρκίας για τις θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας δεν είναι ένα πρόβλημα που εμφανίστηκε ξαφνικά. Σε όλη την ιστορία της δημοκρατίας, η Τουρκία υιοθέτησε για μεγάλο διάστημα μια αντίληψη ασφάλειας επικεντρωμένη στην ξηρά, ενώ οι θάλασσες συχνά θεωρούνταν δευτερεύοντες στρατηγικοί χώροι. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, το αντανακλαστικό ασφαλείας της Τουρκίας διαμορφώθηκε σε μεγάλο βαθμό γύρω από την άμυνα της ξηράς, καθώς η χώρα βρισκόταν στη νότια πτέρυγα του ΝΑΤΟ απέναντι στη σοβιετική απειλή. Οι θάλασσες συζητούνταν κυρίως από την οπτική των μεταφορών, της αλληλείας και της παράκτιας ασφάλειας. Όμως ο κόσμος άλλαζε. Η μεταφορά ενέργειας, οι υποθαλάσσιοι φυσικοί πόροι, οι θαλάσσιες εμπορικές οδοί, τα καλώδια δεδομένων, οι υπεράκτιες ενεργειακές υποδομές και η ασφάλεια των στενών επανέφεραν τις θάλασσες στο κέντρο του ανταγωνισμού των μεγάλων δυνάμεων. Ενώ οι θαλάσσιες μεταφορές αποτελούσαν τη ραχοκοκαλιά της παγκοσμιοποιημένης οικονομίας, οι ενεργειακές γραμμές και οι γραμμές δεδομένων κάτω από τη θάλασσα μετατρέπονταν στις νέες γεωπολιτικές φλέβες των κρατών. Η Τουρκία, από την άλλη πλευρά, παρότι περιβάλλεται από θάλασσες στις τρεις πλευρές της, δεν κατάφερε για πολλά χρόνια να διαβάσει επαρκώς αυτή τη μεταμόρφωση σε στρατηγικό επίπεδο. Η κρίση της υφαλοκρηπίδας του 1976. Η περίοδος κατά την οποία η Τουρκία βίωσε την πρώτη μεγάλη ρήξη στο ζήτημα των θαλάσσιων ζώνων δικαιοδοσίας στο Αιγαίο ήταν η δεκαετία του 1970. Μετά την πετρελαϊκή κρίση του ΟΠΕΚ το 1973, το ενδιαφέρον για το δυναμικό υδρογονανθράκων στο Αιγαίο αυξήθηκε ραγδαία. Οι δύο χώρες ήρθαν για πρώτη φορά σοβαρά αντιμέτωπες όταν η Ελλάδα άρχισε μονομερείς προσπάθειες εξερεύνησης της υφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο, χωρίς να λαμβάνει υπόψη τα δικαιώματα της Τουρκίας. Για την Τουρκία, το ζήτημα δεν ήταν μόνο η άδεια εξερεύνησης πετρελαίου. Το πρόβλημα αφορούσε το κατά πόσο τα νησιά του Αιγαίου θα μπορούσαν ή όχι να δημιουργούν θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας. Η κρίση αυτή έδειξε ότι το Αιγαίο δεν ήταν πλέον απλώς ένα πολιτικό πρόβλημα μεταξύ δύο συμμάχων του ΝΑΤΟ, αλλά είχε μετατραπεί σε άμεσο ζήτημα γεωπολιτικής κυριαρχίας. Το 1976 η κρίση κλιμακώθηκε μετά τις δραστηριότητες του τουρκικού ερευνητικού σκάφους Χώρα, MTA Seismic 1, και το ζήτημα τέθηκε στη διεθνή ατζέντα. Το πρακτικό της Βέρνης, που υπογράφηκε την ίδια χρονιά και πάγωσε το πρόβλημα μέχρι σήμερα, ήταν στην πραγματικότητα ένα από τα πρώτα σημαντικά έγγραφα που εξέφρασαν τη βούληση της Τουρκίας να διαχειριστεί το ζήτημα της υφαλοκρηπίδας στο Αιγαίο σε νομική και πολιτική βάση. Η ουσία του πρακτικού της Βέρνης ήταν ότι τα μέρη θα έπρεπε να αποφεύγουν μονομερείς ενέργειες στην υφαλοκρηπίδα του Αιγαίου και καλούνταν να προσπαθήσουν να λύσουν το πρόβλημα μέσω διαπραγματεύσεων. Η συμφωνία αυτή ήταν πολύ σημαντική για την Τουρκία επειδή λειτουργήσε ως πολιτικός μηχανισμός φρένου που εμπόδιζε την Ελλάδα να δημιουργήσει τετελεσμένο στο Αιγαίο. Ωστόσο, στα επόμενα χρόνια, η διοίκηση της Αθήνας απομακρύνθηκε από το πνεύμα αυτής της συμφωνίας και συνέχισε πολιτικές που αποσκοπούσαν στη δημιουργία de facto καταστάσεων στο Αιγαίο, προκαλώντας τις αντιδράσεις της Τουρκίας. Ένα σημαντικό μέρος των σημερινών κρίσεων αποτελεί στην πραγματικότητα συνέχεια της διαφοράς για την υφαλοκρηπίδα που ξεκίνησε το 1976 και δεν επιλύθηκε ποτέ πλήρως. Γι' αυτό τα προβλήματα στο Αιγαίο πρέπει να διαβάζονται όχι μόνο ως τρέχουσες κρίσεις, αλλά και ως μέρος μιας στρατηγικής συνέχειας σχεδόν μισού αιώνα. Η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982, UNCLOS, και η υφαλοκρηπίδα. Η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982, UNCLOS, εισήγαγε μια νέα παγκόσμια θαλάσσια τάξη, η οποία μετασχημάτισε ριζικά το κλασικό δίκαιο της θάλασσας. Πέρα από τα χωρικά ύδατα, η Σύμβαση έθεσε έννοιες όπως η υφαλοκρηπίδα, η αποκλειστική οικονομική ζώνη, ΑΟΖΑΕ, η συνορεύουσα ζώνη, το υπεράκτιο καθεστώς και η εξόρυξη στον βαθύ βυθό, στο κέντρο της διεθνούς πολιτικής και της κρατικής κυριαρχίας.
Από εκείνο το σημείο και μετά, τα κράτη δεν έβλεπαν πλέον τις θάλασσες απλώς ως οδούς ναυσιπλοείας, αλλά όλο και περισσότερο ως στρατηγικούς χώρους, συνδεδεμένους με τους υδρογονάνθρακες του βυθού, την αλληλεία, τον βιολογικό πλούτο, τις θαλάσσιες εμπορικές οδούς και τους υποθαλάσσιους οικονομικούς πόρους. Ωστόσο, το καθεστώς που εγκαθίδρυσε η UNCLOS δημιούργησε σοβαρά προβλήματα για την Τουρκία, ιδιαίτερα σε σχέση με τη θαλάσσια δικαιοδοσία που παράγουν τα νησιά. Το Αιγαίο δεν είναι μια συνηθισμένη θάλασσα. Είναι μια ημίκυστη και εξαιρετικά ιδιαίτερη γεωγραφία, γεμάτη με εκατοντάδες νησιά, νησίδες και βραχονησίδες, που βρίσκονται ακριβώς απέναντι από την ανατολική ηπειρωτική ακτή. Αν η σύμβαση ερμηνευθεί με τον μαξιμαλιστικό τρόπο που υποστηρίζει η Ελλάδα, η εκτεταμένη ηπειρωτική ακτογραμμή της Τουρκίας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγεια θα στερηθεί ουσιαστικά δίκαιες θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας, περιορίζοντας την Τουρκία σε στενά παράκτια ύδατα παρά το γεγονός ότι διαθέτει μία από τις μεγαλύτερες ηπειρωτικές ακτογραμμές της περιοχής. Για τον λόγο αυτό, η Τουρκία δεν έγινε συμβαλόμενο μέρος στην UNCLOS. Ωστόσο, η θέση της Άγκυρας δεν περιορίζεται απλώς στο ότι έμεινε εκτός της σύμβασης. Η Τουρκία έχει σταθερά διατηρήσει θέση επίμονου αντιρρησία σε σχέση με ορισμένες βασικές διατάξεις, ιδίως τα άρθρα 3, 33 και 121 που αφορούν το εύρος της χωρικής θάλασσας, τις συνορεύουσες ζώνες και τα δικαιώματα θαλάσσιας δικαιοδοσίας των νησιών. Από τις διαπραγματεύσεις που οδήγησαν στη σύμβαση, η Τουρκία αντιτίθεται σε ερμηνείες που αποδίδουν μηχανικά στα νησιά πλήρη θαλάσσια δικαιοδοσία, ανεξάρτητα από τη γεωγραφία, την αναλογικότητα και την παρουσία γειτονικών ηπειρωτικών ακτών. Στην πραγματικότητα, η αντίθεση της Τουρκίας στην αυτόματη παραγωγή υφαλοκρηπίδας και ΑΟΖ από τα νησιά προηγείται της ίδιας της UNCLOS. Από το 1958, η Άγκυρα υπερασπίζεται την αρχή ότι τα νησιά που βρίσκονται ακριβώς μπροστά σε μια ηπειρωτική χώρα δεν μπορούν να παράγουν δυσανάλογα θαλάσσια αποτελέσματα που υπερισχύουν των δικαιωμάτων του ηπειρωτικού κράτους. Η Τουρκία στηρίζει αυτή τη θέση όχι σε προσωρινούς πολιτικούς υπολογισμούς, αλλά στο προ-του 1958 εθιμικό δίκαιο, στις αρχές της ευθυδικίας και στις γεωπολιτικές πραγματικότητες του Αιγαίου. Η χορήγηση σε μικρά νησιά και βραχονησίδες, θαλάσσιας επήρειας μεγαλύτερης από εκείνη της ανατολιακής ηπειρωτικής χώρας, με τα χιλιάδες χιλιόμετρα ακτογραμμής της, θεωρείται από την Άγκυρα ασύμβατη με τη γεωγραφία, την ευθυδικία και τη στρατηγική σταθερότητα. Επομένως, η προσέγγιση της Τουρκίας απέναντι στην UNCLOS δεν είναι συγκυριακή, αλλά βαθιά στρατηγική. Οι αντιρρήσεις της πηγάζουν κυρίως από τη μοναδική γεωγραφική δομή του Αιγαίου. Η Άγκυρα υποστηρίζει ότι μια άκαμπτη και μηχανική εφαρμογή της θαλάσσιας δικαιοδοσίας που παράγουν τα νησιά σε μια τόσο περιορισμένη γεωγραφία θα μπορούσε να οδηγήσει σε αποτελέσματα που ουσιαστικά εμποδίζουν ένα ηπειρωτικό κράτος να αποκτήσει πρόσβαση στην ανοιχτή θάλασσα. Η ελληνική διεκδίκηση των 12 μιλίων. Ο μακροχρόνιος στόχος της Ελλάδας να επεκτείνει την ελληνική κυριαρχία σε μεγάλο μέρος του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου έχει συνδεθεί στενά με το πλαίσιο που εγκαθίδρυσε η Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982, UNCLOS. Ακόμη και πριν τεθεί επίσημα σε ισχύ η σύμβαση, η Αθήνα είχε ήδη υιοθετήσει το άρθρο 3, το οποίο παρέχει στα παράκτια κράτη το δικαίωμα να επεκτείνουν τα χωρικά τους ύδατα έως τα 12 ναυτικά μίλια. Από το 1981, η Ελλάδα σηματοδοτούσε ανοιχτά ότι σκόπευε να ασκήσει αυτό το δικαίωμα στο Αιγαίο. Μετά την έναρξη ισχύως της UNCLOS το 1994, η διαφορά έγινε πολύ πιο οξία. Για την Τουρκία, η προοπτική μονομερούς επέκτασης των ελληνικών χωρικών υδάτων στα 12 μίλιο στο Αιγαίο δημιούργησε μεγάλη στρατηγική και γεωπολιτική ανησυχία. Υπό το υφιστάμενο καθεστώς των 6 μιλίων, η Ελλάδα ήδη ασκεί έλεγχο περίπου στο μισό Αιγαίο, 43,5%. Μια επέκταση στα 12 μίλια θα άλλαζε δραματικά τη θαλάσσια ισορροπία και θα μπορούσε να μετατρέψει ουσιαστικά το Αιγαίο σε de facto ελληνική εσωτερική θάλασσα, περιορίζοντας σοβαρά την πρόσβαση της Τουρκίας στα διεθνή ύδατα. Ως απάντηση, η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας υιοθέτησε τον Ιούνιο του 1995 μια ιστορική απόφαση που εξουσιοδοτούσε την κυβέρνηση να λάβει όλα τα αναγκαία μέτρα, συμπεριλαμβανομένων στρατιωτικών μέτρων εφόσον απαιτηθεί, προκειμένου να αποτρέψει μια τέτοια μονομερή ενέργεια. Η δήλωση αυτή σηματοδότησε την πρώτη φορά που η Τουρκία δήλωσε ανοιχτά ότι δεν θα αποδεχόταν τετελεσμένο στο Αιγαίο. Η απόφαση αυτή ήταν πολύ περισσότερο από μια στρατιωτική προειδοποίηση.
σηματοδότησε την ανάδυση μιας νέας τουρκικής θαλάσσιας γεωπολιτικής συνείδησης. Από εκείνο το σημείο και μετά, η Άγκυρα άρχισε να θεωρεί τις θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας όχι απλώς τεχνικά νομικά ζητήματα, αλλά θέματα άμεσα συνδεδεμένα με την εθνική κυριαρχία, την ασφάλεια, το στρατηγικό βάθος και την γεωπολιτική επιβίωση. Αν και ο πρόεδρος της Μεγάλης Εθνοσυνέλευσης της Τουρκίας δήλωσε δημόσια το 2005, κατά τη συνάντησή του με τον Έλληνα ομολογό του, ότι αυτή η κοινοβουλευτική απόφαση θα έπρεπε τελικά να επανεξεταστεί, καμία τουρκική κυβέρνηση από τότε δεν έχει λάβει συγκεκριμένα μέτρα για την ανατροπή ή την αποσύρσή της. Η κρίση του Κάρντακ. Στο τέλος του 1995 και στις αρχές του 1996 ξέσπασε η κρίση του Κάρντακ μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας. Αν και συχνά παρουσιάζεται ως μια περιορισμένη διαφορά κυριαρχίας πάνω σε δύο μικρούς ακατοίκητους βράχους, το Κάρντακ ήταν στην πραγματικότητα η εκδίνωση ενός πολύ βαθύτερου και ευρύτερου γεωπολιτικού προβλήματος στο Αιγαίο. Το ζήτημα δεν περιοριζόταν ποτέ μόνο στο Κάρντακ. Η κρίση ανέδειξε το μη επιλυμμένο καθεστώς πολλών νησιών, νησίδων και βραχονησίδων, των οποίων η κυριαρχία δεν είχε μεταβιβαστεί ρητά στην Ελλάδα με τις συνθήκες της Λοζάνης 1923 και των Παρισίων 1947. Αυτή η ομάδα αμφισβητουμένων γεωγραφικών σχηματισμών έγινε αργότερα δημόσια γνωστή στην Τουρκία ως AGADAK, νησιά, νησίδες και βραχονησίδες, των οποίων η κυριαρχία δεν μεταβιβάστηκε στην Ελλάδα με συνθήκες. Ως αποτέλεσμα, το νομικό και στρατηγικό καθεστώς αυτών των σχηματισμών εισήλθε στην ατζέντα εθνικής ασφάλειας της Τουρκίας με πολύ πιο ορατό και συστηματικό τρόπο. Η σημασία αυτών των σχηματισμών δεν βρίσκεται στην έκταση της ξηράς τους, αλλά στις θαλάσσιες ζώνες που ενδέχεται να δημιουργήσουν. Τα χωρικά ύδατα που δυνητικά παράγονται από 153 αμφισβητουμένα νησιά, νησίδες και βραχονησίδες αντιστοιχούν σχεδόν στο 6% του Αιγαίου. Με άλλα λόγια, οι γύρω θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας είναι στρατηγικά πολύ πιο πολύτιμες από τους ίδιους τους βράχους. Μετά την κρίση του Κάρντακ, η Τουρκία άρχισε να τονίζει πιο έντονα ότι η διαφορά στο Αιγαίο δεν περιοριζόταν στην οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας ή στα χωρικά ύδατα. Αφορούσε επίσης την αδιεκρίνιστη κυριαρχία πολλών γεωγραφικών σχηματισμών, των οποίων η ιδιοκτησία δεν είχε ποτέ νομικά διαθετηθεί μέσω διεθνών συνθήκων. Κατά συνέπεια, το εύρος των διαφορών στο Αιγαίο διευρύνθηκε σημαντικά. Τα χωρικά ύδατα, η οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας, ο εθνικός εναέριος χώρος, η γραμμή FIR, το αποστρατιωτικοποιημένο καθεστώς των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου και η κυριαρχία αμφισβητουμένων νησιών, νησίδων και βραχονησίδων έγιναν αλληλένδετα στοιχεία μιας πολύ μεγαλύτερης γεωπολιτικής εξίσωσης. Η κρίση του Κάρντακ μεταμόρφωσε επίσης τη στρατιωτική και διπλωματική στάση της Τουρκίας στο Αιγαίο. Η Άγκυρα κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η διαφορά δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί μόνο μέσω νομικών επιχειρημάτων και διπλωματικών κειμένων. Η de facto κρατική πρακτική, η συνεχής ναυτική παρουσία, η επιχειρησιακή ικανότητα και η αποτροπή έγιναν επίσης ουσιώδη εργαλεία πολιτικής. Μετά το Κάρντακ, το τουρκικό ναυτικό υιοθέτησε μια πολύ πιο ορατή και ενεργή επιχειρησιακή στάση στο Αιγαίο. Οι μεταγενέθενες δομικές μεταρρυθμίσεις, συμπεριλαμβανομένων των αλλαγών στη διάθρωση των δυνάμεων και της διοίκησης μετά τον σεισμό του Γκολτζούκ το 1999, επιτάχυναν περαιτέρω αυτή τη μεταμόρφωση. Η Τουρκία μετακινήθηκε όλο και περισσότερο από μια αντιδραστική αμυντική προσέγγιση προς μια πιο ενεργητική θαλάσσια στρατηγική, με στόχο την ορατή διεκδίκηση και προστασία των κυριαρχικών της δικαιωμάτων στο πεδίο. Το πρόβλημα της Ανατολικής Μεσογείου. Στις αρχές της δεκαετίας του 2000, οι εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο ενέτειναν περαιτέρω τη γεωπολιτική πίεση στην Τουρκία. Η μονομερής ανακήρυξη αποκλειστικής οικονομικής ζώνης ΑΟΣ από την Ελληνοκυπριακή Διοίκηση το 2003, με βάση τη συμφωνία της με την Αίγυπτο, δεν ήταν απλώς μια πρωτοβουλία σχετική με την ενέργεια. Αποτελούσε το πρώτο μεγάλο βήμα μιας ευρύτερης στρατηγικής που στόχευε στον αποκλεισμό της Τουρκίας από τη γεωπολιτική εξίσωση της Ανατολικής Μεσογείου. Λίγο αργότερα, ο λεγόμενος χάρτης της Σεβίλης άρχισε να κυκλοφορεί στους κύκλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μετά την ένταξη της Ελληνοκυπριακής Διοίκησης στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004, η θαλάσσια αντίληψη της ΕΕ ουσιαστικά επέκτηνε τις ελληνικές και ελληνοκυπριακές διεκδικήσεις θαλάσσιας δικαιοδοσίας από τον Ατλαντικό ωκεανό έως τις ακτές της Συρίας, της Αιγύπτου και του Ισραήλ. Από την οπτική της Τουρκίας, αυτή η εξέλιξη συνιστούσε σοβαρή στρατηγική απειλή. Οι συνέπειες του χάρτη της Σεβίλης ήταν βαθιές. Παρήχε ένα πλαίσιο που θα μπορούσε να επιτρέψει στην Ελλάδα να κυριαρχήσει σχεδόν σε ολόκληρο το Αιγαίο.
και επέτρεπε σε μικροσκοπικά νησιά όπως το Καστελόριζο, Μέης, που βρίσκεται μόλις λίγα χιλιόμετρα από την ανατολική ακτή, να δημιουργούν δυσανάλογα μεγάλες θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Ταυτόχρονα, η ελληνοκυπριακή διοίκηση, παρότι είναι νησιωτική οντότητα, προβαλόταν ως δικαιούμενη εκτεταμένες θαλάσσιες ζώνες απέναντι στην ηπειρωτική Τουρκία. Επιπλέον, τα νόμιμα δικαιώματα της τουρκικής δημοκρατίας της Βόρειας Κύπρου, τεδεβικά, στον βυθό και στις γύρω θαλάσσιες περιοχές αγνοούνταν ουσιαστικά. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο επιχειρησιακός και γεωπολιτικός χώρος της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγεια συμπιεζόταν προς τον κόλπο της Ατάλειας. Ο χάρτης της Σεβίλης δεν ήταν απλώς μια ακαδημαϊκή άσκηση. Με την πάροδο του χρόνου εξελίχθηκε σε ένα από τα πολιτικά σημεία αναφοράς που επηρέασαν τις συζητήσεις πολιτικής της ΕΕ και παρήχε πνευματική και νομική στήριξη στις μαξιμαλιστικές θαλάσσιες διεκδικήσεις της Ελλάδας και της ελληνοκυπριακής διοίκησης. Το σκάνδαλο του σχεδίου Ανάν. Την ίδια περίοδο πραγματοποιήθηκε, στις 24 Απριλίου 2004, το δημοψήφισμα για το σχέδιο Ανάν. Ενθαρρυμένος από την πολιτική στήριξη της Άγκυρας και την εκτεταμένη προπαγάνδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο τουρκοκυπριακός πληθυσμός ψήφισε υπέρ του σχεδίου. Αν το είχε εγκρίνει και η ελληνοκυπριακή πλευρά, η Τουρκία πιθανότατα θα είχε χάσει την τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, το πιο κρίσιμο γεωπολιτικό της στήριγμα στην Ανατολική Μεσόγειο. Για τον λόγο αυτό, η έννοια της γαλάζιας πατρίδας, Μάβι Βατάν, εμφανίστηκε ως κάτι πολύ περισσότερο από ένα δόγμα σχετικά με τις θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας. Έγινε μια στρατηγική γραμμή αντίστασης απέναντι στη γεωπολιτική απομόνωση της Τουρκίας, στην εκαθάριση της τεδεβικά και στη σταδιακή περικύκλωση της Ανατολίας από τις γύρω θάλασσες. Ακριβώς γι' αυτό επιλέχθηκε συνειδητά ο όρος πατρίδα. Το ζήτημα είχε πλέον ξεπεράσει τα θέματα ενεργειακών πόρων, αλληλείας ή θαλάσσιων μεταφορών. Οι γύρω θάλασσες είχαν γίνει αναπόσπαστο συστατικό της εθνικής κυριαρχίας και της στρατηγικής επιβίωσης. Για πρώτη φορά στην εποχή της δημοκρατίας, η Τουρκία άρχισε να βλέπει τους θαλάσσιους χώρους της όχι ως περιφερειακές περιοχές, αλλά ως ζωτικά στρατηγικά εδάφη ίσης σημασίας με τα χερσαία της σύνορα. Γιατί είναι απαραίτητος ένας νόμος περί θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας? Η ανάδυση των θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας, ιδίως του δόγματος της υφαλοκρηπίδας, συνδέεται άμεσα με τη μεγάλη τεχνολογική και γεωπολιτική μεταμόρφωση που ακολούθησε τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, οι θάλασσες θεωρούνταν σε μεγάλο βαθμό χώροι μεταφορών, εμπορίου και ναυτικών ελιγμών. Η κρατική κυριαρχία στη θάλασσα περιοριζόταν γενικά σε στενές ζώνες χωρικών υδάτων που εκτείνονταν περίπου μέχρι την εμβέλεια του παράκτιου πυροβολικού. Πέρα από αυτό το όριο, η ανοιχτή θάλασσα διέπονταν από την κλασική αρχή του Mare Liberum, το δόγμα της ελευθερίας των θαλασσών. Αυτή η παραδοσιακή αντίληψη άρχισε να αλλάζει δραματικά μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η ταχεία εκβιομηχάνηση, η αυξανόμενη ζήτηση ενέργειας, η πρόοδος στην τεχνολογία υπεράκτιων γεωτρήσεων και η ανακάλυψη τεράστιων πόρων στον βυθό μετέτρεψαν τους ωκεανούς σε μια νέα αρένα γεωπολιτικού ανταγωνισμού. Ο βυθός δεν θεωρούνταν πλέον απλώς γεωγραφία κάτω από το νερό, αλλά στρατηγικό και οικονομικό σύνορο. Το σημείο καμπής αυτής της μεταμόρφωσης ήρθε στις 28 Σεπτεμβρίου 1945, όταν ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Χάρι Ες Τρούμαν, εξέδωσε τις περίφημες διακηρύξεις Τρούμαν. Με δύο ξεχωριστές προεδρικές διακηρύξεις, οι Ηνωμένες Πολιτείες διεκδίκησαν δικαιοδοσία και έλεγχο επί των φυσικών πόρων της υφαλοκρηπίδας που γειτονιάζει με τις ακτές τους και εισήγαγαν ειδικά μέτρα για την προστασία των υπεράκτιων αλλιευτικών πόρων. Η διακήρυξη Τρούμαν σηματοδότησε τη γέννηση του σύγχρονου δόγματος της υφαλοκρηπίδας. Για πρώτη φορά στη σύγχρονη ιστορία, μια μεγάλη δύναμη διεκδίκησε αποκλειστικά κυριαρχικά δικαιώματα επί των πόρων του βυθού πέρα από τα χωρικά της ύδατα. Με αυτόν τον τρόπο, η αιώνια αντίληψη των απολύτως ελεύθερων και ανεμπόδιστων ανοιχτών θαλασσών άρχισε να διαβρώνεται. Αυτή η νομική και γεωπολιτική μετατόπιση θεσμοποιήθηκε με τη Σύμβαση της Γενέβης του 1958 για την υφαλοκρηπίδα, η οποία αναγνώρισε επίσημα τα κυριαρχικά δικαιώματα του παράκτιου κράτους στους πόρους του βυθού και του υπεδάφους της υφαλοκρηπίδας. Στην ουσία, η τεχνολογία είχε αναδιαμορφώσει το δίκαιο. Η δυνατότητα εκμετάλλευσης υπεράκτιων υδρογονανθράκων δημιούργησε μια εντελώς νέα διάσταση κυριαρχίας. Η προσέγγιση Τρούμαν σύντομα προκάλεσε φαινόμενο ντόμινο σε όλο τον κόσμο. Κράτη της Λατινικής Αμερικής όπως η Χιλή, το Περού και ο Ισημερινός προώθησαν διεκδικήσεις που έφταναν έως τα 200 ναυτικά μίλια, με σκοπό την προστασία της αλληλείας και των θαλάσσιων πόρων. Με την πάροδο του χρόνου,
περισσότερα παράκτια κράτη υιοθέτησαν ολοένα πιο εκτεταμένες θαλάσσιες διεκδικήσεις στις γειτονικές θαλάσσες και στους πόρους του βυθού. Το επόμενο σημαντικό στάδιο ήρθε με τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας του 1982, UNCLOS, η οποία εισήγαγε την αποκλειστική οικονομική ζώνη, ΑΟΣ, παράλληλα με το καθεστώς της υφαλοκρηπίδας. Καθώς ο παγκόσμιος πληθυσμός αυξανόταν και η στρατηγική σημασία της αλληλείας μεγαλώνεται, τα κράτη επιδίωξαν να ελέγχουν όχι μόνο τον βυθό, αλλά και την ίδια τη στήλη του νερού και τους ζώντες και μη ζώντες πόρους που περιέχει. Η έννοια της ΑΟΣ, επομένως, παρήχε στα παράκτια κράτη κυριαρχικά οικονομικά δικαιώματα τόσο στον βυθό όσο και στα υπερκείμενα ύδατα έως τα 200 ναυτικά μίλια. Μετά το 1982, πολλές θαλάσσιες δυνάμεις θέσπισαν ολοκληρωμένη εθνική νομοθεσία για να εδραιώσουν τις θαλάσσιες διεκδικήσεις τους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, αν και δεν έγιναν συμβαλόμενο μέρος στην UNCLOS, ανακήρυξαν την ΑΟΖΕ τους με προεδρική διακήρυξη το 1983 επί κυβέρνησης Reagan και ερύθμισαν τις θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας τους μέσω εσωτερικού δικαίου. Η Βραζιλία ακολούθησε με τη στρατηγική της Γαλάζιας Αμαζονίας το 1992, θεσπίζοντας ένα ευρύ νομικό πλαίσιο για την προστασία και τη διακυβέρνηση εκτεταμένων θαλάσσιων περιοχών. Η Κίνα μετέτρεψε σταδιακά τις διεκδικήσεις της στη Νότια Συνική Θάλασσα σε εσωτερικό νομικό δόγμα μέσω του πλαισίου της γραμμής των 9 παύλων. Η Ρωσία θέσπισε τον δικό της νόμο περί θαλάσσιας δικαιοδοσίας το 1998. Με άλλα λόγια, οι μεγάλες θαλάσσιες δυνάμεις του κόσμου επιδίωξαν να ενισχύσουν τη θαλάσσια κυριαρχία όχι μόνο μέσω του διεθνούς δικαίου, αλλά και μέσω εθνικής νομοθεσίας και συνεχούς κρατικής πρακτικής. Από αυτή την άποψη, το γεγονός ότι η Τουρκία εξακολουθεί να συζητά έναν τέτοιο νόμο τόσο αργά όσο το 2026 αντανακλά μια σοβαρή θεσμική καθυστέρηση. Η Τουρκία διαθέτει σχεδόν 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας και περίπου 8.883 χιλιόμετρα ακτογραμμής, αλλά εξακολουθεί να στερείται ενός ολοκληρωμένου νομικού πλαισίου που να ρυθμίζει αυτές τις περιοχές στο εσωτερικό δίκαιο. Αντί για έναν ενιαίο νόμο περί θαλάσσιας δικαιοδοσίας, η Τουρκία βασίζεται σήμερα σε κατακερματισμένους και διάσπαρτους μηχανισμούς. Αποφάσεις του Υπουργικού Συμβουλίου, δηλώσεις συντεταγμένων της υφαλοκρηπίδας που υποβάλλονται στα Ηνωμένα Έθνη, πρακτικές ναύτεξ, κανονισμούς αλληλείας, μέτρα αδειοδότησης υδρογονανθάκων και επικαλυπτόμενες θεσμικές αρμοδιότητες. Τα εργαλεία αυτά υπάρχουν, αλλά δεν συνιστούν μια ολοκληρωμένη στρατηγική νομική αρχιτεκτονική. Ένας ολοκληρωμένος νόμος περί θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας θα ενοποιούσε όλες αυτές τις διάσπαρτες πρακτικές σε ένα ενιαίο κυρίαρχο πλαίσιο. Μια τέτοια νομοθεσία θα ενίσχυε σημαντικά την κρατική πρακτική της Τουρκίας σε περιοχές που αποτελούν μία από τις πιο κρίσιμες γεωπολιτικές σφαίρες ενδιαφερόντος της. Ακόμη πιο σημαντικό, θα εμπόδιζε αντίπαλους δρόντες να θεσμοποιήσουν τις δικές τους μαξιμαλιστικές διεκδικήσεις μέσω μηχανισμών της ΕΕ, διεθνών συστημάτων ενεργειακής αδειοδότησης, πολυεθνικών εταιρικών συνεργασιών και εθνικής νομοθεσίας. Πράγματι, αυτό ακριβώς προσπάθησαν να κάνουν επί χρόνια η Ελλάδα και η ελληνοκυπριακή διοίκηση. Η ελληνοκυπριακή διοίκηση διένει με άδειες υπεράκτιας ενεργειακής εξερεύνησης σε μεγάλες διεθνείς ενεργειακές εταιρείες, ενώ η Ελλάδα κινητοποίησε τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σχημάτισε περιφερειακές ενεργειακές κοινοπραξίες και σταδιακά οικοδόμησε στην Ανατολική Μεσόγειο ένα διασυνδεδεμένο νομικό και πολιτικό οικοσύστημα σχεδιασμένο να περιθωριοποιήσει την Τουρκία. Για την Τουρκία, επομένως, μια τέτοια νομοθεσία δεν θα ήταν απλώς μια τεχνική νομική μεταρρύθμιση. Θα αντιπροσώπευε την εδραίωση της θαλάσσιας κυριαρχίας μέσω του εσωτερικού δικαίου. Με γεωπολιτικούς όρους, θα μετέτρεπε τις θαλάσσιες διεκδικήσεις από κατακερματισμένη διοικητική πρακτική σε μια ολοκληρωμένη εθνική στρατηγική, στηριγμένη από την νομοθεσία, τη θεσμική συνέχεια και τη μακροπρόθεσμη κρατική πολιτική. Συμπέρασμα. Αυτό που σήμερα αναφέρεται δημόσια ως νόμος της γαλάζιας πατρίδας είναι στην πραγματικότητα η κορύφωση σχεδόν μισού αιώνα γεωπολιτικού και νομικού αγώνα. Το ζήτημα δεν μπορεί να περιοριστεί μόνο στις σημερινές εντάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι προϊόν μιας μακράς ιστορικής διαδικασίας που εκτένεται από την κρίση της υφαλοκρηπίδας του 1976 και τη Συμφωνία της Βέρνης, έως την απόφαση της Μεγάλης Εθνοσυνέλευσης της Τουρκίας το 1995. Από την κρίση του Κάρντακ έως τη διαφορά Εγκαϊντάκ και τις στρατηγικές συνέπειες του χάρτη της Σεβίλης.
Η Τουρκία δεν μπορεί πλέον να διαχειρίζεται τις θαλάσσιες ζώνες δικαιοδοσίας της μέσω κατακαιρματισμένων ρυθμίσεων και προσωρινών διοικητικών μέτρων. Χρειάζεται πλέον ένα ενιαίο στρατηγικό πλαίσιο βασισμένο σε συνεκτική κρατική πολιτική. Η κυριαρχία δεν θεμελιώνεται απλώς με την υπεράσπιση νομικών επιχειρημάτων σε διεθνή φόρα ή με την επαναλαμβανόμενη επίκληση της έννοιας της γαλάζιας πατρίδας. Η κυριαρχία πρέπει επίσης να ασκείται μέσω συγκεκριμένης κρατικής πρακτικής. Ένα κράτος πρέπει να μπορεί να εκδίδει άδειες, να ρυθμίζει και να φορολογεί την οικονομική δραστηριότητα, να επιβλέπει ξένες επιχειρήσεις, να υποβάλει την επιστημονική έρευνα σε εθνικούς μηχανισμούς αδειοδότησης, να ρυθμίζει την αλληλεία, να καθορίζει ζώνες ασφαλείας και να επιβάλλει κυρώσεις όταν χρειάζεται. Με αυτή την έννοια, η εσωτερική νομοθεσία αποτελεί το νομικό θεμέλιο της de facto θαλάσσιας κυριαρχίας. Οι μεγάλες γεωπολιτικές συγκρούσεις που εκτιλήσονται σήμερα από τη Νότια Συνική Θάλασσα έως την Αρκτική διαμορφώνονται όχι μόνο από ναυτικές αναπτύξεις, αλλά και από στρατηγικές θαλάσσιας κυριαρχίας θεσμοποιημένες μέσω εσωτερικού δικαίου. Αυτό ακριβώς ακολούθησε η Κίνα στη Νότια Συνική Θάλασσα, αυτό εφάρμοσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Αλάσκα και στον Ειρηνικό και αυτό έκανε η Ρωσία στην Αρκτική. Η Τουρκία πρέπει πλέον να ενεργήσει με το ίδιο επίπεδο μακροπρόθεσμης στρατηγικής επίγνωσης. Για τον λόγο αυτό, η υιοθέτηση ενός ολοκληρωμένου νόμου περί θαλάσσιων ζώνων δικαιοδοσίας θα αποτελούσε ένα καθυστερημένο αλλά στρατηγικά απαραίτητο βήμα. Το ζήτημα δεν αφορά πλέον απλώς το δίκαιο της θάλασσας. Αφορά τη γεωπολιτική ανεξαρτησία της Τουρκίας, την ενεργειακή της ασφάλεια, την ελευθερία ναυσιπλοείας και ελιγμών στο Αιγαίο, το μέλλον της τουρκικής δημοκρατίας της Βόρειας Κύπρου, την ισορροπία ισχύως στην Ανατολική Μεσόγειο και την προστασία των κυριαρχικών δικαιωμάτων στη θάλασσα. Όπως η έννοια της γαλάζιας πατρίδας αντιπροσώπευσε μια στρατηγική και πνευματική αφύπνιση, ένας νόμος περί θαλάσσιων ζώνων δικαιοδοσίας θα συνιστούσε τη νομική και θεσμική εδραίωση αυτής της αφύπνισης. Συστάσεις για την Τουρκία. Στο πλαίσιο μιας τέτοιας νομοθεσίας, η Τουρκία θα πρέπει να ανακηρύξει επίσημα αποκλειστική οικονομική ζώνη στην Ανατολική Μεσόγειο. Στο Αιγαίο, τα 153 νησιά, νησίδες και βραχονησίδες που ταξινομούνται στο πλαίσιο EGAIDAC και ενδέχεται να επηρεάσουν άμεσα τη μελλοντική οριοθέτηση θαλάσσιων ζωνών δικαιοδοσίας, θα πρέπει να προσδιοριστούν ρητά και να ενσωματωθούν στο νομικό πλαίσιο ονομαστικά. Επιπλέον, θα πρέπει να δημιουργηθούν ειδικές ζώνες προστασίας της αλληλείας σε περιοχές που συνδέονται με αυτούς τους αμφισβητούμενους γεωγραφικούς σχηματισμούς. Επιπλέον, μετά τη θέσπιση αυτού του νόμου, η Τουρκία θα πρέπει να εντείνει τις σεισμικές έρευνες και τις γεωτρητικές δραστηριότητες σε περιοχές που επικαλύπτονται με τις διεκδικήσεις υφαλοκρηπίδας που επηρεάζονται από τα υπεράκτια αδειοδοτικά τεμάχια, τα οποία κήρυξε μονομερώς η ελληνοκυπριακή διοίκηση το 2007, ιδίως σε σχέση με τα τεμάχια 1, 4, 5, 6 και 7. Από την οπτική της Άγκυρας, αυτές οι περιοχές αδειοδότησης επικαλύπτονται με τις διεκδικήσεις υφαλοκρηπίδας της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο και επομένως αποτελούν αμφισβητούμενες ζώνες. Τέτοια βήματα δεν θα αποτελούσαν απλώς πρωτοβουλίες ενεργειακής πολιτικής. Θα αποδείκνυαν τη μετατροπή της θαλάσσιας κυριαρχίας από θεωρητικό δόγμα σε ολοκληρωμένη γεωπολιτική κρατική πολιτική, υποστηριζόμενη από το δίκαιο, τη διπλωματία, τα οικονομικά εργαλεία και τη διαρκή θαλάσσια παρουσία.